Πάμε να φτιάξουμε μια εύκολη πίτσα, γίνεται στο λεπτό και είναι πεντανόστιμη. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να βάλουμε ένα ταψί ανάποδα στον αέρα και να προθερμανθεί για τουλάχιστον μισή ώρα. Η συνταγή γίνεται με μόνο 3 υλικά. Εδώ έχω έτοιμη σάλτσα για πίτσα και τριμμένη μοτσαρέλα. Εάν δεν θέλετε να πάρετε έτοιμη σάλτσα για πίτσα, έχω στο κανάλι μου να δείτε πώς να φτιάξετε την πιο ωραία σάλτσα για πίτσα. Θα λαδώσω ένα ταψάκι 29 για πίτσα, πάρα πολύ καλά. Εσείς φυσικά μπορείτε να το κάνετε κανονικά σε ένα ταψί κουζίνας. Το τρίτο μας υλικό είναι οι τορτίγες, οπότε θα βάλω μία στο ταψάκι. Θα προσθέσω τη σάλτσα για πίτσα. Απλώνουμε καλά σε όλη την επιφάνεια στην τορτίγια. Μπόλικη τριμμένη μοτσαρέλα, έτσι παντού να πάει. Ξαναβάζουμε άλλη μια τορτίγια από πάνω, έτσι, πατάμε ελαφρά και ξανά επαναλαμβάνουμε τη διαδικασία. Ξανά σάλτσα από πάνω, ξανά μοτσαρέλα από πάνω. Μπορείτε φυσικά εσείς να βάλετε ό,τι υλικά σας αρέσουν, εγώ απλά σας δείχνω τον τρόπο πώς να φτιάξετε μια ωραία και πεντανόστιμη πίτσα στιγμής. Προαιρετικά λίγο ρίγανη γιατί μου αρέσει πάρα πολύ. Και ψήνουμε σε καλά προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς στον αέρα για περίπου 12 με 15 λεπτά. Και η πίτσα μας είναι έτοιμη, πάμε να σερβίρουμε με τη βοήθεια εδώ μιας σπάτουλας. Έτσι, το ξεκολλάμε λίγο. Πάμε να την κόψουμε. Και ήρθε η ώρα της δοκιμής, που πραγματικά είναι απίστευτη. Κοιτάξτε εδώ, λεπτή όπως πρέπει να είναι σαν πίτσα, για να δούμε και από γεύση. Απλά είναι top. Περιμένω να τη φτιάξετε και να μου πείτε εντυπώσεις κάτω στα σχόλια. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια σας.